Αγαπημένα μου υπέροχα πλάσματα, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Είμαι η Πατρίτσια Αριστοτέλους και αυτή είναι η ενότητα όταν οι φίλοι μου ρωτούν. Το σημερινό ερώτημα, γιατί είναι τόσο εθιστικός ο αρνητικός εσωτερικός διάλογος. Πάμε να το δούμε. Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα, χρειάζεται να δούμε τους τρόπους που αποκτούμε αυτόν τον εσωτερικό αρνητικό διάλογο. Γιατί το μυαλό μας, το ασυνείδητο ή το συνειδητό μας εσωτερικά, λειτουργεί μονίμως. Έχουμε μόνιμα δηλαδή έναν εσωτερικό διάλογο. Πότε αναπτύσσεται αυτός ο αρνητικός εσωτερικός διάλογος? Αναπτύσσεται όταν έχουμε μια ανασφάλεια, ένα κενό, όταν ρίχνουμε φταίξιμο στον εαυτό μας. Πώς γίνεται αυτό? Μπορεί να γίνει με 3 διαφορετικούς τρόπους, χοντρικά. Ο πρώτος είναι τα λόγια και οι οδηγίες των κηδεμόνων μας. Αυτά δηλαδή που μας λένε στην αρχή της ζωής μας για να μας προστατεύσουν. Το μην το κάνεις αυτό, πώς το κάνεις εκείνο, φαίνεσαι σαν χαζός, φαίνεσαι σαν χαζή. Όλα αυτά που οι γονείς ή κηδεμόνες ή ο περίγυρός μας στην παιδική μας ηλικία μας χαρακτηρίζει. Ο δεύτερος τρόπος είναι αυτό που ρουφάμε σαν σφουγγάρι, είτε από την ατμόσφαιρα, είτε από αυτά που μας λένε ή από αυτά που μας δείχνουν, δηλαδή αυτά που βλέπουμε στο πρόσωπο, στις δράσεις ή τις αντιδράσεις των δικών μας ανθρώπων ή γενικότερα στο περιβάλλον μας και έχει να κάνει με το φόβο. Είναι οι φόβοι των άλλων, τους οποίους εμείς απορροφάμε. Ο τρίτος τρόπος είναι οι δικές μας άσχημες εμπειρίες. Αυτά δηλαδή που έχουμε βιώσει και σιγά σιγά δημιουργούν την πεποίθηση, την απόλυτη σιγουριά ότι έτσι είναι. Το σύνθετο και το πολύπλοκο σε αυτό το σκεπτικό είναι ότι πρώτον, οι άνθρωποι που μας έχουν πει, μας έχουν δώσει οδηγίες και τα λόγια τα οποία έχουμε υιοθετήσει ως έναν εσωτερικό αρνητικό διάλογο είναι άνθρωποι δικοί μας, πολύ κοντινοί. Άρα αυτά που μας έλεγαν ήταν για το καλό μας. Το δεύτερο, δηλαδή ο φόβος, είναι το σύστημα συναγερμού μας, όπου μας αποτρέπει από το να κάνουμε κάτι που θα μας δώσει μια άσχημη εμπειρία. Και το τρίτο, έχει τη δυσκολία ότι είναι εμπειρία. Την θεωρούμε δεδομένη. Μέσα μας έχουμε τη σιγουριά ότι αν επαναλάβουμε την ίδια κίνηση, θα έχουμε την ίδια εμπειρία, το ίδιο αποτέλεσμα. Έτσι, αν ο εσωτερικός αρνητικός διάλογος εξελίσσεται ως εξής, δεν είμαι αρκετή, δεν είμαι αρκετός για να ζήσω κάτι καλύτερο ή κάτι διαφορετικό από αυτό που ζω αυτή τη στιγμή, έχουμε το αποτέλεσμα του να μείνω στάσιμος ή στάσιμη. Το αρνητικό ή το θετικό, το όχι ή το ναι, το μη κτλ. Δεν έχουν αντίκρισμα στον εγκέφαλό μας. Ο εγκέφαλός μας τα θεωρεί όλα ρήματα, όλα πράξεις. Αν μείνω δηλαδή στάσιμη ή δεν μείνω στάσιμη, αυτό που ακούει ο εγκέφαλος είναι το στάσιμη. Και μόλις έχει γίνει εθιστικό. Μόλις συνδυάσαμε όλα αυτά, ο αρνητικός διάλογος έχει γίνει εθιστικός. Ένα μικρό παράδειγμα. Μόλις ακυρώσεις τη συνέντευξη που έχεις κλείσει και σου προκαλεί πάρα πολύ μεγάλο άγχος, ανασφάλεια και μόλις καθίσεις αναπαυτικά σε έναν καναπέ σε μία πολυθρόνα, αρχίζεις να βγάζεις αυτά τα ρούχα που θα φορούσες στη συνέντευξη, βγάζεις τα παπούτσια σου, βιώνεις ανακούφιση, βιώνεις ασφάλεια. Ψευδή ή όχι, είναι ασφάλεια, είναι σιγουριά. Επιστρέφεις σε εκείνα τα γνώριμα, μπορεί λασπωμένα, αλλά γνώριμα στάσιμα νερά. Δεν χρειάζεται να βρεις έναν τρόπο να κολυμπήσεις στην παγωμένη θάλασσα, θα μείνεις στα δικά σου γνώριμα χλιαρά νερά. Αυτό λοιπόν είναι εθιστικό, γιατί δίνει αυτή την
ψεύτικη αίσθηση ασφάλειας. Στα γνώριμα, ακόμα κι αν είναι αρνητικά, όσο αρνητικά κι αν είναι, νιώθουμε αυτή την ησυχία, αυτή την ψεύτικη ασφάλεια. Και έτσι σκοτώνουμε τα όνειρά μας για να έχουμε την ησυχία μας. Θλιβερό, αλλά αυτό κάνουμε. Δυστυχώς λοιπόν αυτός ο αρνητικός εσωτερικός διάλογος. Τόσο απλά, αένα, θα συνεχίσει να παίζει και να επαναλαμβάνεται μέσα σου, μέσα στο κεφάλι σου, εκτός αν αποφασίσεις εσύ να το αλλάξεις. Αν έχεις βαρεθεί λοιπόν αυτόν τον αρνητικό εσωτερικό διάλογο, δεν χρειάζεται ούτε καν να συνδιαλεγείς μαζί του. Αυτό που χρειάζεται, γιατί πάντα υπάρχει τρόπος, πάντα υπάρχει δρόμος και πάντα υπάρχει κάποια λύση, είναι να δώσεις αντίλογο. Δώσε σε αυτό τον εσωτερικό διάλογο αντίλογο. Για τον δημιουργικό αυτό αντίλογο θα μιλήσουμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Για την ώρα μην ξεχνάτε, αν θεωρείτε ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, κοινοποιήστε το. Πατήστε εγγραφή και το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα καινούργια βίντεο. Για ερωτήσεις, σχόλια ή προτάσεις μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το email που βρίσκεται κάτω στην περιγραφή ή με τον γνώριμο τρόπο μέσα από τα social media. Αγαπημένα μου υπέροχα πλάσματα, μέχρι το επόμενο βίντεο έχετε πάντα την αγάπη μου.